Καλώς ορίσατε στο νέο μας podcast του καναλιού Γιώργος Μπίζιος TV, οι αιώνιοι αντίπαλοι, Γιώργος Μπίζιος από το Γιώργος Μπίζιος TV. Και Γιώργος από το Aris News 1914 στο Instagram. Λοιπόν, κάθε Τετάρτη στις 7 που θα ανεβαίνει το συγκεκριμένο podcast θα μιλάμε για τις ομάδες μας. Ο Γιώργος για τον αγαπημένο του Άρη και εγώ για τον αγαπημένο μου ΠΑΟΚ. Λοιπόν, Γιώργο, για να κάνουμε την καλή αρχή, σου δίνω το λόγο και πες μας τι γίνεται στο στρατόπεδο του Κινδυνόμαυρων σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Από τι θα ξεκινήσεις? Ας ξεκινήσουμε σήμερα από το μπάσκετ που είναι και φρέσκο. Είχαμε και ωραίο βράδυ χθες. Χθες ο Άρης κέρδισε την Νεπτούνας 87-93 στη Λιθουανία για το EuroCup. Στην αρχή του αγώνα ο Άρης είχε πρόβλημα στην περιφερειακή άμυνα. Η Νεπτούνας αξιοποιούσε το τρίποντό της και έβαζε τα μακρινά σουτ. Ο Άρης στην πρώτη περίοδο έμεινε πίσω στο σκορ. Παρ' όλα αυτά στο πρώτο ημίχρονο τον κράτησε μέσα στο σκορ, μέσα στο παιχνίδι τον κράτησε ο Αμίν Νουά, το καινούργιο του απόκτημα, ο οποίος ήταν εξαιρετικός πραγματικά, όχι μόνο στο πρώτο ημίχρονο και στο δεύτερο ημίχρονο. Ήταν σε όλη τη διάρκεια του αγώνα ο παίχτης κλειδί για τον Άρη, ο Γάλλος forward. Ήταν παντού μες στο γήπεδο, επιθετικές λύσεις, τρομερές άμυνες, ήταν πραγματικά πάρα πολύ καλός. Ο Άρης χθες νίκησε γιατί διάβασε εξαιρετικά το παιχνίδι. Τη μεγαλύτερη διάρκεια του μάτς έπαιξε εξαιρετική άμυνα. Εξαιρετική. Διάβασε τα mismatch στην επίθεση και αξιοποίησε όλες τις ευκαιρίες. Είχε ένα πολύ καλό ποσοστό στο τρίποντο. Μας άρεσε πάρα πολύ το διάβασμα του παιχνιδιού, το οποίο χαρακτήρισε τον Άρη. Συγγνώμη. Ναι. Γιώργο, από ό,τι φαίνεται σιγά σιγά ο μπασκετικός Άρης παίρνει μπρος, θα έλεγα εγώ. Νομίζω πως και στο προηγούμενο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό και στο παιχνίδι τώρα με την Νεπτούνας για την Ευρώπη βλέπουμε κάτι άλλο. Βλέπουμε κάτι άλλο που μας αρέσει και κάτι άλλο που θέλουμε να μείνει. Οπότε ναι, και με τον Παναθηναϊκό τώρα έχασε για 5 πόντους ένα Παναθηναϊκό, ο οποίος εντάξει εδώ και 3 σε ένα παιχνίδι Γιώργο μου, που ο Άρης ήταν μέχρι το τελευταίο λεπτό ήταν στη διεκδίκηση του μάτς. Το παιχνίδι ήταν ισοπαλία. Μπράβο. Και έδειξε ότι σιγά σιγά μπορεί να έκανε ένα κακό ξεκίνημα, αλλά σιγά σιγά το πλάνο αρχίζει και φαίνεται. Θα πω εγώ για τους ανυπόμονους. Όχι, έτσι είναι. Νομίζω πως η υπομονή που έκανε ο κόσμος του Άρη θα αποφέρει καρπούς και ότι από εδώ και πέρα θα δούμε κάτι καλύτερο, γιατί ήδη το βλέπουμε. Ο προπονητής βλέπουμε ότι περνάει σιγά σιγά τη φιλοσοφία του στην ομάδα. Μπράβο. Και η ομάδα αρχίζει να παίζει καλύτερο μπάσκετ. Μια ερώτηση έχω εδώ πέρα επ' αυτού, γιατί είναι νέος προπονητής στον Άρη. Πιστεύεις ότι αν άρχιζε με αυτόν τον προπονητή και όχι τον προηγούμενο στο μπάσκετ, θα πήγαινε καλύτερα η ομάδα του Άρη? Γιατί φαίνεται ότι ο άνθρωπος κάνει καλή δουλειά. Εντάξει, στο ξεκίνημα οποιοδήποτε προπονητής θέλει ένα χρόνο προσαρμογής για να γνωρίσει την ομάδα, να τη δέσει. Αυτά όλα δεν γίνονται από τη μία μέρα στην άλλη. Προφανώς. Οπότε πιστεύω ότι και γι' αυτό όταν ήρθε στην ομάδα μετά από τον προηγούμενο προπονητή, όταν ήρθε στην ομάδα υπήρχαν αυτά τα κακά αποτελέσματα και αυτές οι κακές εμφανίσεις. Ενώ ότι μια εικόνα μιας ομάδας δεν μπορεί να αλλάξει από το ένα βράδυ στο επόμενο, επειδή αλλάζει ο προπονητής. Αυτό δουλεύεται, θέλει καιρό για να δουλευτεί. Μπράβο. Και προφανώς ο κάθε προπονητής έχει τη φιλοσοφία του και περνάει αυτά που θέλει στην ομάδα. Okay. Εντάξει. Θα δούμε στη συνέχεια. Γιώργο, συνέχισε, δεν έχω να κάνω κάποια άλλη ερώτηση. Να πούμε ότι δεν μας άρεσε η συμπεριφορά του Άρη όταν προηγήθηκε με 17 πόντους προς το τέλος της τρίτης περίοδου. Γενικώς έχανε εύκολα τις διαφορές στο δεύτερο ημίχρονο, δηλαδή έπαιρνε διαφορές και η Νεπτούνας μετά έκανε μια
μία αντεπίθεση και έκανε ένα σερί το οποίο χαλούσε τις διαφορές και έκανε πιο αγχωτικό το βράδυ για τον Άρη. Τη χθεσινή βραδιά στην Λιθουανία. Τώρα μπροστά του Άρης έχει ένα παιχνίδι στο Παλέ με τον Προμηθέα το Σάββατο. Ένα παιχνίδι must win για το πρωτάθλημα. Χρειάζεται νίκες ο Άρης. Στο Παλέ με τον κόσμο του θα τα δώσει όλα για την νίκη. Ναι, γιατί σιγά σιγά ο Άρης αυτό που λέμε πήρε μπρος και με καλά ο κόσμος εκεί έτσι κι αλλιώς ήταν, δεν υπάρχει θέμα όσον αφορά στο μπασκετικό Άρη, οπότε νομίζω ότι παρότι ο Προμηθέας είναι καλή ομάδα, Γιώργο, δεν είναι κακή, είναι πολύ καλή ομάδα ο Προμηθέας. Όχι, είναι πολύ καλή ομάδα και θέλει πολύ προσοχή ο Προμηθέας. Ναι, θέλει προσοχή γιατί ελοχεύει κινδύνους το συγκεκριμένο παιχνίδι. Εγώ πιστεύω ότι πότε παίζει ο Άρης στο μπάσκετ? Παίζουμε Προμηθέα. Το Σάββατο. Ωραία. Μισό λεπτό. Ναι. Να σου το πω για σίγουρα. Ωραία. Λοιπόν, παίζουμε το Σάββατο 6 και 4. Στο Παλέ. Στο Παλέ, ωραία. Και ωραία ώρα είναι κιόλας, μια χαρά. Αυτά τώρα. Καλή επιτυχία στον Άρη. Ναι, για το μπάσκετ νομίζω δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Πολύ ελπιδοφόρα εμφάνιση και επιτέλους έρχεται και το αποτέλεσμα που το θέλαμε. Ναι. Όλα βαίνουν καλώς στο μπασκετικό Άρη. Λοιπόν, Γιώργο, πάμε στον ποδοσφαιρικό Άρη, τι λες, που έχει και ντέρμπι. Και μάλιστα μάθαμε και τον διαιτητή της αναμέτρησης. Ένας Γερμανός δεν είναι? Γερμανός, ναι. Ο οποίος, να θυμίσουμε, ήταν στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Το όνομα μου διαφεύγει, αλλά ήταν στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Γιώργο. Γερμανός. Πώς το λένε, ρε εσύ? Κάτσε. Το έχω, περίμενε. Ο τέτοιος είναι... ο Μπριχ. Όχι, ο Χάμς Όσμερς. Όσμερς, ναι, αυτός είναι. Και ήταν και στο Φέγενορντ Παναθηναϊκός στο Europa League, οπότε εντάξει. Καλός ζήτητης. Είναι καλά πλέον, νομίζω στην Ελλάδα οι ξένοι διαιτητές που έρχονται είναι elite. Δεν φαίνεται πιο. Οπότε, Γιώργο, από αυτό είμαστε καλυμμένοι. Γιατί πάλι καλά που έρχονται οι elite διαιτητές και βλέπουμε λίγο κάπως... Μέχρι να μπούμε στο γήπεδο. Ναι. Σωστά. Γιώργο, από πλευράς Άρη, ο οποίος νομίζω ότι στο τελευταίο μάτς με Αστέρα Τρίπολης το απογοήτευση είναι μικρό σε αυτό που έγινε σε εκείνο το μάτς. Είναι όντως λίγο και πρέπει ο Άρης να βρει έναν τρόπο να αντιμετωπίσει αυτή το κακό κλίμα που υπάρχει και στην τάξη των οπαδών αλλά και μέσα στην ομάδα. Να όλα σε ένα πάρα πολύ δύσκολο μάτς, σε μια πάρα πολύ δύσκολη έδρα. Δεν έχει πάρει αποτέλεσμα ποτέ ο Άρης στην Αγία Σοφιά. Πρέπει να κάνει κάτι για να αντιστρέψει λίγο την κατάσταση. Μπράβο. Δεν διαφωνώ σε αυτό. Απουσίες, η Άρη, έχουμε? Απουσίες είναι ουσιαστικά οι ίδιες. Δεν έχει γίνει κάποια επιστροφή από το προηγούμενο παιχνίδι. Ναι. Τώρα πηγαίνοντας στην Αγία Σοφιά και η ΑΕΚ, δεν θα πω ότι είναι στα καλύτερά της. Εντάξει, έκανε μια σημαντική νίκη με τον Όφη, όπου κέρδισε... Παραμένει η ΑΕΚ παρόλα αυτά. Παραμένει η ΑΕΚ. Ναι. Και βρίσκουμε τον Άρη σε ένα πολύ κακό φεγγάρι, το οποίο... Ναι, σωστό. Κοίτα, ναι, σε αυτό δεν διαφωνώ. Η ΑΕΚ πήρε μια πολύ καλή νίκη με τον Όφη και έπαιξε και εξαιρετικό ποδόσφαιρο στο δεύτερο ημίχρονο. Είχα την τύχη να κάνω και το Άρης Αστέρας Τρίπολης και το Όφη ΑΕΚ. Νομίζω ότι εσύ πώς το βλέπεις σαν Αριανός, πού θα πρέπει να ελπίζει και να χτυπήσει ο Άρης για καλό αποτέλεσμα στην Αγία Σοφιά? Για μένα ο Άρης, άμα θέλει να πάρει αποτέλεσμα στην Αγία Σοφιά, πρέπει να μπει και να παίξει μπάλα. Δεν πρέπει να περιμένει την μπάλα, να στήσει λεωφορείο. Μπράβο, σωστά. Πολύ σωστά. Πρέπει να μπει με την νοοτροπία μιας μεγάλης ομάδας και να χτυπήσει το τρίποντο. Να μην χτυπήσει το χ, ούτε τίποτα άλλο. Γιατί στην κατάσταση που βρίσκεται αυτή τη στιγμή η ομάδα χωρίς πόντους στην 8η θέση της βαθμολογίας, χρειάζεται πόντους και βαθμούς
και χρειάζεται να ανέβει βαθμολογικά. Μμμ. Δεν πάμε στην Αγία Σοφιά ούτε για το χ, ούτε για να χάσουμε με καλή εμφάνιση. Ο Άρης πρέπει να πάει στην Αθήνα για να κερδίσει. Βέβαια. Πρέπει να πάει να κερδίσει γιατί, Γιώργο, παίζει και Βόλος Λεβαδιακός και σε περίπτωση που δεν κερδίσει ο Άρης, σε περίπτωση λέμε τώρα, Ένας από τους δύο θα ξεφύγει πολύ. θα ξεφύγει στους 11. Εγώ πιστεύω θα είναι ο Λεβαδιακός, αλλά μπορεί να είναι και ο Βόλος, δεν το ξέρεις, αλλά όπως και να είναι, πρέπει ο Άρης να πάρει θετικό αποτέλεσμα και όπως είπες και εσύ τη νίκη. Γιατί μετά περιπλέκονται κάπως τα πράγματα. Περιπλέκονται πολύ τα πράγματα και δυσκολεύει μέχρι και η Ευρώπη. Από τον μήνα Νοέμβριο θα δυσκολεύει η Ευρώπη. Τέλος πάντων. Και ο Άρης τον ακολουθεί ένα πολύ δύσκολο πρόγραμμα σε πρωτάθλημα και κύπελο. Μπράβο. Παίζει με την ΑΕΚ τώρα. Έχει ένα μάτς στο πρωτάθλημα μετά με τη Λάρισα. Και έπειτα παίζει με ΠΑΟΚ για το κύπελο. Άμα δεν κάνω σοβαρό λάθος. Παίζει με τον ΠΑΟΚ για το κύπελο 3 Δεκεμβρίου. Άρης ΠΑΟΚ. Και μετά έχει ΠΑΟΚ Άρης για το πρωτάθλημα και Άρης Ολυμπιακός για το πρωτάθλημα ξανά. Δηλαδή έχει στα επόμενα 5 παιχνίδια 4 ντέρμπι. Πρόγραμμα της κολάσεως θα λέει κανείς. Έτσι ακριβώς. Πρόγραμμα της κολάσεως. Λοιπόν, έχουμε καμιά απουσία για τον Άρη. Καινούργια απουσία δεν υπάρχει. Είναι αυτές που είχαμε για την προηγούμενη εβδομάδα. Ναι. Στο μάτσο με την Δευτέρα. Φαμπιάνο και τα λοιπά. Θύμισε λίγο. Φαμπιάνο επιστρέφει. Φαμπιάνο επιστρέφει, ωραία. Καλό αυτό. Τον Άρη. Ωραία. Οπότε δηλαδή το μάτι της Κυριακής που είναι και το τελευταίο για την Κυριακή, γιατί έχουμε και τη Δευτέρα. Πώς πιστεύεις ότι ο Άρης μπορεί να πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα εκεί μέσα? Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο να ξεκινήσουμε από αυτό, αλλά πιστεύω ότι με ένα καλό διάβασμα του αγώνα και με τη σωστή νοοτροπία στο γήπεδο μπορεί να πάρει ένα καλό αποτέλεσμα ο Άρης στην Αγία Σοφιά. Ωραία. Τώρα, έχεις κανένα άλλο νέο από ποδόσφαιρο και μπάσκετ? Στο ποδόσφαιρο ήταν ψιλονεκρή εβδομάδα μετά και την γκέλα με τον Αστέρα. Δεν είχαμε κανένα σοβαρό νέο. Οι προπονήσεις συνεχίζονται σταθερά. Τραυματίες οδεύουν προς το να επιστρέψουν στις προπονήσεις κανονικά. Ο καθένας στο χρόνο του. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει την Κυριακή. Λοιπόν, Γιώργο, άμα δεν έχεις κανένα νέο για τον Άρη σε ποδόσφαιρο και μπάσκετ, πάμε στην άλλη πλευρά. Όχι, ας μιλήσεις εσύ τώρα για τον ΠΑΟΚ. Ναι, να τα σχολιάσουμε και μαζί, όπως έκανα και εγώ για τον Άρη. Λοιπόν, σήμερα στις 8 και 10 παίζουμε ένα πολύ σημαντικό μάτς για το FIBA Euro Cup με την Braunschweig που προηγούμενη εβδομάδα χάσαμε. Δεν χάσαμε με κάτω χέρια, αλλά δεν έχει σημασία, χάσαμε. Παίζουμε στο παλατάκι, θα είναι πιστεύω κατάμεσο, αν και 8 και 4 εντάξει. Εγώ να πω μια αλήθεια, δεν είμαστε τόσο μπασκετικός λαός όσο ο Άρης, αλλά βλέπουμε ότι γίνεται κάτι καλό. Με τον κύριο Μισακίδη ακόμα περιμένουμε. Το επεισόδιο της λάμψης 100.000 συνεχίζεται. Περιμένουμε ακόμα να έρθει. Όπως και να έχει, είμαστε με τον κύριο Χατζόπουλο, ο οποίος μας έφερε σε αυτό το σημείο, μας αναγέννησε, μείωσε τα χρέη. Σήμερα επιβάλλεται νίκη, διότι πρέπει να περάσουμε στους 16, όπου θα είμαστε πάλι σε ομίλο 4 ομάδων όπου περνάνε οι δύο. Γιώργος, είσαι σχετικά νεαρός, δεν θυμάσαι όταν το Champions League ήταν φάση ομίλων και μετά στους 16 πάλι φάση ομίλων με 4 ομάδες. Όχι, αυτό δεν το θυμάμαι, δεν το πρόλαβα. Αυτά τα θυμούνται οι γυρεότεροι. Τέλος πάντων, έτσι είναι και το FIBA Euro Cup. Εγώ πιστεύω ότι με τη βοήθεια του λαού η ομάδα είναι καλή φέτος. Νομίζω το δυνατότερο όπλο μας είναι τα rebound, είτε τα αμυντικά είτε τα επιθετικά. Νομίζω ο Γιώργος στο παιχνίδι το δικό μας το διαπίστωσες ότι στα rebound είμαστε πάρα πολύ καλοί. Ναι, ισχύει αυτό και μου έκανε εντύπωση ο ΠΑΟΚ στα επιθετικά ειδικότερα. Πάρα πολλά επιθετικά rebound, ανάκτηση επιθέσεων, που παίρνει και πάρα πολλούς πόντους από αυτά. Μπράβο. Νομίζω ότι εάν έρθει ο κύριος Μεσακίδης με το καλό, όποτε και να έρθει,
Για να ολοκληρωθεί όλη αυτή η καλή ομάδα, εντάξει, εγώ συνεχίζω να το λέω, πάμε για να σωθούμε και όχι για φανφαρεσμούς και τέτοια. Αν θέλουμε να συμπληρώσουμε αυτό το σχετικά καλό puzzle φέτος, άμα πάρουμε ένα center κάτω από τη ρακέτα, όλα αυτά τα επιθετικά και αμυντικά rebound και επιθετικά που ανέφερες, Γιώργη, και εσύ, θα γίνουν και πόντι. Γιατί ναι, μεν παίρνει τα rebound, αλλά δεν βάζει εύκολου πόντου. Και γι' αυτό λείπει ο center κάτω το καλάθι. Τώρα με την Braunschweig πιστεύω ότι ναι, σήμερα θα νικήσουμε. Λόγω της έδρας, επειδή η ομάδα είναι καλή, θα έχουμε και τη βοήθεια του κόσμου μας. Επειδή δεν την παρακολουθώ την διοργάνωση πολύ, θες να μου εξηγήσεις λίγο ποιο είναι το format? Δηλαδή τώρα είστε στους ομίλους Είμαστε... Άκου να δεις τι γίνεται. Είμαστε στους ομίλους. Περνάνε οι 4, όχι, είναι 4 ομάδες, περνάνε οι 2 και μετά στους 16 πάλι έχουμε ομίλους που είναι 4 ομάδες που περνάνε οι 2. Οπότε, ο ΠΑΟΚ έχει περάσει τώρα στη φάση των 16. Με νίκη σήμερα θα έχει περάσει σίγουρα. Οπότε χρειάζεται νίκη όπως και δίποτε σήμερα. Και θέλω να πιστεύω, Γιώργο και αγαπητοί ακροατές, μόλις ακούσετε το podcast, ότι σήμερα στις 8 και 4, μόλις πάει 10.30 θα έχουμε περάσει, θα έχουμε κάνει και μια μεγάλη νίκη και θα είμαστε καλά. Τώρα το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, τώρα που είναι Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος, αν δεν κάνω τρομερό λάθος, τώρα εντάξει ρε Γιώργο, τώρα, παίζουμε στο παλατάκι, ωραία, θα έχουμε κόσμο, θα έχουμε το ένα το άλλο, αλλά παίζουμε Ολυμπιακό, οπότε δεν μπορείς να περιμένεις πολλά πράγματα. Έτσι. Νομίζω ότι δεν είμαστε ακόμη σε αυτό το επίπεδο για να πούμε ότι ξέρεις ότι ναι, θα χτυπήσουμε και Ολυμπιακό, θα χτυπήσουμε και Παναθηναϊκό κτλ. Πάμε για ό,τι καλύτερο. Πάμε για μια αξιοπρεπή ήττα, εγώ θα πω. Την Κυριακή παίζετε. 4 η ώρα. 4 η ώρα, Κυριακή 4 η ώρα, ναι. Κυριακή 4 η ώρα που παίζει και η Λίντς. Δεν πειράζει. 4 η ώρα, ναι, σε ευχαριστώ που με διόρθωσες. Καλή ώρα είναι. Καλή ώρα, πολύ καλή ώρα. Θα έχει και κόσμο, πιστεύω. Ναι, Κατά πάσα πιθανότητα, αν κερδίσει και σήμερα ο ΠΑΟΚ, θα είναι γεμάτο το. Θα είναι φίσκα. Οπότε πάμε για ό,τι καλύτερο την Κυριακή, όπως ενημέρωσε και ο φίλος ο Γιώργης. Εντάξει, το σημερινό μάτς είναι για μένα το σημαντικό, διότι προκρίνεσαι και μετά βλέπεις τη διοργάνωση στην οποία ήσουν και φιναλίστ από άλλη σκοπιά. Τέλος πάντων. Γιώργο, δεν έχω κάνει κανένα σχόλιο για το μπασκετικό ΠΑΟΚ. Καλή επιτυχία στα παιδιά και μακάρι να πάρουν και την νίκη σήμερα, που πιστεύω θα την πάρουν. Λοιπόν, ας πούμε για το ποδόσφαιρο τώρα. Πάμε στο ποδόσφαιρο. Λοιπόν, αύριο Μαντί, Καμαρά και Κωνσταντέλιας πιστεύω στις προπονήσεις. Κωνσταντέλιας μάλλον θα χάσει και τα δύο παιχνίδια με τον Άρη, μετά από τον τραυματισμό που υπέστη στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας. Άμα θες, Γιώργο, μπορούμε να το κάνουμε και αυτό το σχόλιο, λίγο πιο ποδοσφαιρικά μετά, γιατί εγώ έχω πάρει θέση για το μάτσο με τον Παναθηναϊκό, θα το σχολιάσουμε και μαζί. Δεν έχουμε δεν έχουμε καμιά άλλη απουσία. Υποδεχόμαστε την Κηφισιά στις 7 την Κυριακή. Την ήττα. Η Κηφισιά είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να προσέξει ιδιαίτερα, γιατί αυτά τα παιχνίδια ελοχεύουν κινδύνους. Διότι η Κηφισιά, ναι μεν φαίνεται ότι συγγνώμη, έπιασε ένας βήχας, δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι μεν η Κηφισιά έχασε ένα τρία από τον Ολυμπιακό, ναι μεν είναι σε ένα μικρό ντεφορμάρισμα, εγώ θα πω, αλλά δεν πάβει να είναι μια πολύ καλή ομάδα, και αν ο ΠΑΟΚ υποτιμήσει αυτό το παιχνίδι, έχοντας και παιχνίδι για την Ευρώπη την άλλη εβδομάδα, θα βρεθούμε προεκπλήξεων και δεν χρειαζόμαστε εκπλήξεις μετά την ήττα από τον Παναθηναϊκό. Εγώ πιστεύω ότι φυσικά θα κερδίσουμε. Παίζουμε στην Τούμπα, θα είναι κατάμεστη. Τώρα ο σοβαρός ΠΑΟΚ μετά το 4-1 και μετά από Ολυμπιακό με την ανατροπή και άκη κτλ., δεν θα έχει κανένα πρόβλημα με την πολύ καλή Κηφισιά του Σεμπαστιάν Λέντο. Παρ' όλα αυτά θέλει πολύ προσοχή το παιχνίδι. Μπράβο. Όλα τα παιχνίδια θέλουν προσοχή. Νομίζω ότι το μάτς με τον Παναθηναϊκό ήταν ένα καλό μάθημα, διότι πήγαμε με ψηλά τον Αμανέ, φάνηκε τον τρόπο παιχνιδιού αυτό, υποτιμήσαμε τον Παναθηναϊκό και το πληρώσαμε. Τώρα, Γιώργο μου, μια που ασχολείσαι με το ποδόσφαιρο πιο ενεργά από μένα προφανώς, ένα σχόλιο για αυτές τις κατηγορίες, ότι ο Παναθηναϊκός έπαιξε αντιαθλητικά και σκληρά. Εγώ, φίλε Γιώργο,
σαν παλαιότερος, μου άρεσε ο Παναθηναϊκός έτσι που έπαιξε σκληρά και στα όρια του αντιαθλητικού. Δεν τα βάλαμε τον Μανώλη το Σιώπη, γιατί ξέρουμε ότι ο Μανώλης ο Σιώπης και γενικά και ο Τζούρισιτς παίζουν έτσι σκληρά, αλλά ο Μανώλης ο Σιώπης είναι σκληροτράχυλος παίχτης. Εγώ τα έβαλα με την ομάδα μου, η οποία φάνηκε ανεπαρκής. Διότι ο Παναθηναϊκός μας γράψε από το λαιμό και με τα νύχια και με τα δόντια, όπως από τον τρόπο του σκληρού παιχνιδιού. Εγώ δεν έχω θέμα να πω σε όλους τους παοξίδες που γίναμε ιδιαίτερα soft. Παιδιά, το ποδόσφαιρο είναι κεντρικό άθλημα. Και άλλοι παίζουν σκληρά. Τώρα, αν θέλω να σταθώ κάπου, είναι σε αυτήν την ενέργεια του Γετβάη, όπου είναι απεσμένος ο Κωνσταντέλιας και φάνηκε ότι ο Γετβάη βάρεσε με μανία την μπάλα με σκοπό να τραυματίσει τον Κωνσταντέλια. Εκεί είναι μορφή για τον πολύ καλό Γετβάη του Παναθηναϊκού. Ναι, εκεί θα πω ότι ναι. Εκεί το έκανε επίτηδες, το έκανε με σκοπό. Ο Σιώπης ή ο Τζούρισιτς ή οι άλλοι δεν το κάνουν με σκοπό. Απλώς ακολούθησε τον προπονητή του Μπενίτες που λέει παίξε σκληρά για να τους αποσυντονίσουμε. Μας αποσυντώνησε το σκληρό παιχνίδι. Ήμασταν κι εμείς, το πήραμε και αψήφισα το παιχνίδι και χάσαμε. Απλά είναι. Εγώ έτσι το είδα. Τώρα, Γιώργο, εσύ τι λες? Να σχολιάσω κάτι πάνω σε αυτό που είπες. Ναι, να σχολιάσω. Πιστεύω ότι ο τρόπος που μπήκε ο Παναθηναϊκός στο παιχνίδι είναι ξεκάθαρα η φιλοσοφία του προπονητή και η οδηγία του προπονητή, ότι μπαίνουμε δυνατά στις φάσεις. Μπράβο. Είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που έκανε ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ έμπαινε με τον αντίθετο τρόπο στις φάσεις στο παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός έβλεπες ότι τα έδινε όλα στην κάθε φάση με το κίνδυνο να γίνει φάουλ και να παίξει σκληρά. Αλλά πήγε το παιχνίδι στη δύναμη. Εκεί ήθελε να το πάει ο Μπενίτες το παιχνίδι. Το πήγε στη δύναμη και κέρδισε. Αυτό. Μπορεί να μην έπαιξε την τρελή μπάλα ο Παναθηναϊκός, αλλά πήρε τους 3 βαθμούς. Στο τέλος της ημέρας αυτό μετράει. Ναι, πήρε την ουσία. Και ναι, κοίτα, μένα σαν παλιό φίλαθρο μου αρέσει το σκληρό παιχνίδι. Όχι σαν το αθλητικό αυτό, αλλά μου αρέσει. Δεν είναι κακό. Ναι, το θέμα είναι να διαχωρίζουμε το σκληρό παιχνίδι στα όρια του αθλητισμού από το αντιαθλητικό. Αυτό που έκανε ο Γετβάη ήταν ξεκάθαρα αντιαθλητικό. Ναι, αντιαθλητικό και ενέργεια κάπου ανθρώπου, εγώ θα πω. Δεν χωράνε αυτά στο ποδόσφαιρο. Μπράβο. Γι' αυτό, γιατί το έκανα και live το παιχνίδι και λέω ρε παιδιά, δεν με πειράζει που ο Παναθηναϊκός παίζει σκληρά. Α παίξουμε κι εμείς λίγο σκληρά. Τι έγινε? Δηλαδή, τώρα, όλοι εσύ Γιώργο τώρα, βαλθήκαν όλα να τα βάλουμε το Σιώπη, το παλικάρι τώρα, που έπαιξε και σε εσάς και τίμησε πολύ την φανέλα του Άρη. Έτσι παίζει ρε πάντα ο Σιώπης. 15 χρόνια που είναι στο ποδόσφαιρο. Και στην εθνική έτσι παίζει. Δεν έκανε κάτι καινούριο. Εντάξει, δηλαδή. Ξέρεις τι. Εμένα αυτό μου αρέσει το Σιώπη, ότι είναι ταχυδυναμικός, είναι δυνατός, παρόλο το μικρό σωματότυπό του, τα δίνει όλα για την μπάλα. Μπράβο. Μπαίνει στις μονομαχίες. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Μάθαμε έτη 2025 ότι ο Σιώπης είναι pitbull. Το ξέραμε. Όσοι τον βλέπαμε το Σιώπη, το ξέραμε. Μπράβο. Οπότε αυτό το σχολείο μου για τον Παναθηναϊκό το πήραμε αψήφιστα, οι άλλοι παίξαν πιο δυνατά. Εσύ Γιώργο το τοποθέτησε πολύ σωστά και χάσαμε. Δεν έχει κάτι σκιώδες. Ναι, νομίζω τώρα οι γκρίνιες για το σκληρό παιχνίδι είναι δικαιολογία. Δεν είναι κάπως δικαιολογία όλο αυτό? Φυσικά είναι δικαιολογία. Είναι δικαιολογία για να κρύψουμε ότι ήμασταν ανεπαρκείς εμείς. Και ότι μόλις βγήκε ο Κωνσταντέλιας, σε όλο το μάτσο είχαμε 2 ευκαιρίες. Η μία ήταν τον Κωνσταντέλια που ήταν γκολ και η άλλη άσο να πάει στο καλό. Το πρόβλημα είναι ότι μετά τον Κωνσταντέλια κανείς δεν ακολούθησε. Αυτό είναι το κακό. Μόνο ο Ζίβκοβιτς, ο οποίος ο άνθρωπος πάνω κάτω να δημιουργήσει, να κόψει, δεν προλάβει. Γιατί δεν απειλήθηκε ουσιαστικά ο Παναθηναϊκός μετά το 2-1 του ΠΑΟΚ. Δηλαδή. Μπράβο. Δεν έχουμε κάτι για να θυμόμαστε και νομίζω ότι ανήκει και στο παρελθόν αυτό. Και νομίζω ότι θα χαστεί και γρήγορα το παιχνίδι αυτό. Μπράβο. Εντάξει, κράτησε λίγες παραπάνω ημέρες γιατί αυτό το μάτι, να σου πω κάτι Γιώργο, θα κάνω μουφή προς τα ραδιόφωνα, αλλά θα είναι και αλήθεια αυτό που θα πω. Ήταν λουκούμι για τα ραδιόφωνα, γιατί αν κέρδιζε ο ΠΑΟΚ 0-3, λόγω τώρα, δεν θα είχαν ασχοληθεί με κάτι. Πόσο καλός είναι ο ΠΑΟΚ και αυτά. Μόλις έγινε όλο αυτό, ήταν βούτυρο στο ψωμί του ραδιοφώνου και γενικά το σετ και τα λοιπά. Για ασχολούνται. Όχι, έτσι ακριβώς είναι. Αυτοί ψάχνουν όλα
τα ραδιόφωνα και τα site ψάχνουν το τζερζελέ, πώς το λένε. Μπράβο. Όχι καθαρό το ποδοσφαιρικό. Το ποδοσφαιρικό κομμάτι ήταν αυτό που είπαμε εμείς οι δύο. Λοιπόν, Γιώργο, λίγο πριν κλείσουμε, θα ήθελες να κάνουμε έτσι στο πρώτο μας podcast και ένα σχόλιο για την Εθνική, η οποία δεν ξέρω άμα την είδες εχθές, άμα είχες την ατυχία να δεις το συγκεκριμένο θέαμα, αλλά έχω πει σε live μου και στο ραδιόφωνο το είπα, δεν αντέχω άλλο Μασούρα, δεν αντέχω άλλο Μάνταλο, δεν αντέχω άλλο Κουρμπέλι, δεν αντέχω άλλο πια. Έχω βαρεθεί, έχω κουραστεί και δεν βάζει κανένα νέο παίχτη. Παραδείγματος χάρη, εσύ Γιώργο, συγγνώμη που σε παίρνω μονόδερμα, στο χθεσινό παιχνίδι, μια που δοκιμάζει παίχτες, δεν χωρούσε ο Κοστούλας. Εγώ θα πω. Εννοείται. Για μένα δεν μπορεί να μην παίζει ο Κοστούλας με τη Λευκορωσία σε ένα διάφορο παιχνίδι. Πρέπει να μπει. Ναι, δεν χωρούσε ο Βίχος του Λεβαδιακού, του παλικάρι. Να το δοκιμάσουμε αυτό. Ο Γιοβάνοβιτς. Ναι. Πόσες αλλαγές έκανε, ερώτηση κάνω. Τα έκανα, αλλά στην ουσία τη μόνη θετική είναι αν σιώπης. Τώρα, εντάξει. Έβαλε τον Τριάδη μέσα, ωραία, έβαλε τον Κοστούλα. Στη θέση του Τετέι, που εγώ τον κρατούσα τον Τετέι γιατί ήταν πολύ θετικός ο Ανδρέας εχθές. Ποιον έβαλε τον Κουρμπέλη, γιατί δεν μπορούμε χωρίς Κουρμπέλη. Και έβαλε στα τελευταία λεπτά τον Καρέτ στη θέση του Μασούρα. Ναι. Καλά, εντάξει, το χθεσινό ήταν και ένα εντελώς διάφορο. Εγώ να σου πω, το έβλεπα και δεν το έβλεπα. Ήμουν λίγο στο κινητό, λίγο στο παιχνίδι, γιατί αλήθεια βαρέθηκα. Ναι, αλήθεια είναι αυτή. Αλλά θέλω να σου πω, ρε εσύ Γιώργη, εγώ δεν σου λέω να βάζει παίχτες του ΠΑΟΚ. Δεν με νοιάζει ποιοι θα είναι. Στην Εθνική δεν με ενδιαφέρει σε ποια ομάδα θα παίζουν. Έτυχε να πάρει το Βίχο. Παραδείγματος χάρη ένα πολύ καλό παίχτη. Γιατί στα δεξιά, εγώ θα πω στα δεξιά, να προτείνω κάτι Γιώργο και πιθανόν να συμφωνήσουμε. Να μην πάρει το Τζάπρα που κάνει όργια στο φετινό πρωτάθλημα με τη φανέλα του Λεβαδιακού. Λέω εγώ τώρα. Ναι. Ή να μην πάρει τον Γκούμα, το παλικαράκι. Ακαδημίες πάω και στο Λεβαδιακό πάει πολύ καλά. Λέω εγώ τώρα, επειδή παίζω στο Λεβαδιακό και τι σημασία έχει. Στην Εθνική κανονικά δεν θα έπρεπε να παίζουν οι καλύτεροι παίκτες, αυτοί που είναι σε φόρμα τώρα. Αυτοί που είναι σε φόρμα ακριβώς, όχι. Ναι. Σε φόρμα αυτή τη στιγμή. Ναι, ο Τετέ είναι σε φόρμα, ο Παντελίδης είναι σε φόρμα, δηλαδή στη θέση του Μασούρα χωρίς Παντελίδης. Το παλικάρι. Ναι, ο Μασούρας έχει κουράσει. Έχει κουράσει. Δηλαδή εκεί στην άλλη τέτοια που παίζει δεν παίζει κιόλας. Δηλαδή. Και ο Κουρμπέλης έχει κουράσει κατά την άποψή μου. Ποιος? Και ο Κουρμπέλης έχει κουράσει κατά την άποψή μου. Τα είπαμε αυτά. Άστο. Δηλαδή αυτό που λέει δεν υπάρχουν παίκτες στις θέσεις τους. Είπαμε εμείς δύο παίκτες τώρα. Στο κέντρο είπαμε ακόμα έναν. Άρα υπάρχουν παίκτες. Άρα ο προπονητής δεν τους βλέπει. Γιατί καλά που κάναμε ελληνοποιήθηκε, όχι ελληνοποιήθηκε, παίρνει το ελληνικό διαβατήριο ο Καρέτσας, καλά ο Ζαφύρης, αλλά κοίτα και τα τοπικά σου ταλέντα που έχεις μπόλικα από ό,τι φαίνεται και δεν τα χρησιμοποιείς. Εμένα αυτό είναι το πράγμα μου. Εντάξει, δεν θεωρώ ότι είναι κακός προπονητής ο Γιοβάνοβιτς. Τον θεωρώ πολύ καλό. Δηλαδή έχω πολύ καλή άποψη για τον Γιοβάνοβιτς. Και εγώ έχω καλή άποψη, αλλά η Βάναρου το λέω, εντάξει τώρα δεν ξέρω. Κάτι δηλαδή. Η αλήθεια σε αυτά τα παιχνίδια τώρα με τη Σκωτία και την Λευκορωσία, ειδικά με τη Λευκορωσία, θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει. Ας πούμε, ο Τζίμας για μένα έπρεπε να είναι στην κλίση. Ναι, οκ. Δεν βρίσκω λόγο. Τον Κοστούλα προφανώς καλά έκανε και τον κάλεσε, αλλά έπρεπε να είναι και ο Τζίμας. Οκ. Εντάξει. Μπορεί να διαφωνούμε και να συμφωνούμε σε αυτό, ναι, γιατί όχι. Αλλά αυτό εφόσον τα παιχνίδια είναι διάφορα με τη Σκωτία, εντάξει, κερδίσαμε 3-2, να είναι καλά ο Άγιος Βλαχοδήμος. Που δεν έχω πρόβλημα ο Βλαχοδήμος να παίζει βασικός, γιατί είναι ο καλύτερος Έλληνας keeper. Με αποδείξεις πλέον. Αλλά αυτό, δοκίμασε άλλους παίχτες. Δηλαδή δεν ξέραμε τον Μάνταλο, δεν ξέραμε τον Μασούρα, δεν ξέραμε τον Κουρμπέλη. Τους ξέρουμε, δεν τους ξέρουμε. Τόσα χρόνια. Και για να το κλείσουμε, θεωρείς ότι ήταν μεγάλη αποτυχία ότι δεν περάσαμε στο Μουντιάλ? Εγώ το θεωρώ. Είναι αποτυχία. Έτσι. Γιατί μπήκαμε με προσδοκίες. Δεν μπήκαμε ότι. Μπράβο. Μπήκαμε πρώτοι. Αυτός ήταν ο σκοπός. Δεν ήταν πάμε στα μπαράζ. Ο σκοπός ήταν να βγει στον όμιλο. Μπράβο. Δηλαδή, πολύ καλά στο Nations League. Έχεις κερδίσει
Wembley, μια απερίγραπτη νίκη, Ναι, ιστορικό ποδόσφαιρο, μπράβο. και μπαίνει στα προκριματικά με ένα εμφατικό 5-1 στην έδρα σου. Μμμ. Και μετά τα επόμενα 3 παιχνίδια είναι η απόλυτη καταστροφή. Μετά είναι το απόλυτο blackout. Blackout, τρως 9 γκολ σε 3 παιχνίδια, Μμμ. βάζεις 2. Ναι. Η Ρωσία, εγώ χτες το έμαθα, δεν το άκουσα που το έλεγε στην τηλεόραση. Η Περιγραφή, Λευκορωσία ναι. στην Δανία. Ναι, μπράβο. Και, Δεν είναι η δηλαδή, Λευκορωσία, εκεί που η Ελλάδα έχασε και στα 2 παιχνίδια 6-1. ναι, μπράβο. Μπράβο, δηλαδή θα μπορούσαμε να βγούμε και πρώτοι. Αυτό είναι το κακό. Απλώς κάποιες επιλογές, εγώ θεωρώ, γιατί τώρα υπάρχει και το άλλο Γιώργο το δόγμα, μην κριτικάρει τον προπονητή και δεν είναι αποτυχία και όχι δεν είναι και τα λοιπά. Μα ρε παιδιά, άμα δεν κριτικάρουμε τον προπονητή στη νίκη, άμα δεν τον κριτικάρουμε στην ήττα, στην ισοπαλία, πότε θα τον κριτικάρουμε, όταν ξέρω εγώ φύγει. Δηλαδή η δικιά σας δουλειά των δημοσιογράφων κυρίως ποια είναι, να κριτικάρετε ή να γλύφετε τον κάστοτε προπονητή, όχι γλύφετε, συγγνώμη, το παίρνω πίσω αυτό, να καλοπιάνετε. Γιατί Κάτι πρέπει να άποψη, κριτικάρεις. να προσθέσω κάτι. Ναι, Κατά την άποψή μου, καλώς μένει ο Γιοβάνοβιτς. Δεν πρέπει να φύγει. Βλέπουμε ότι η Ελλάδα παίζει καλά. Δεν παίζει άσχημα. μπράβο, ναι. Αποτελέσματα. Δυστυχώς δεν παίζει το Μουντιάλ. Για ακόμα μια φορά έξω από μεγάλη διοργάνωση. Μμμ, Αλλά βλέπουμε ότι παίζουμε ωραίο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, ανοίγει τηλεόραση στην εθνική. Αν εξαιρέσουμε το χθεσινό παιχνίδι, μμμ. βλέπεις μπάλα. Βλέπεις. Μπράβο, μπράβο. Βλέπεις κάτι καλό. Καλώς μένει ο Γιοβάνοβιτς. Δεν έπρεπε να φύγει. Μμμ. Ε, εγώ θεωρώ ότι, Γιώργο, δεν έχουμε και μια προσωπικότητα, μια μεγάλη προσωπικότητα στην εθνική. Γι' αυτό ίσως μας στερεί ότι δεν πάμε σε μια μεγάλη διοργάνωση. Νομίζω ότι παίζει και αυτό ρόλο. Ίσως να παίζει και αυτό. Τέλος πάντων. Γιώργο, θες να προσθέσουμε κάτι άλλο για εθνική? Γιατί νομίζω Νομίζω τα είπαμε, το εξαντλήσαμε το θέμα. ναι, το εξαντλήσαμε το θέμα. Μια χαρά τα πήγαμε για το πρώτο μας podcast. Λοιπόν, αυτό είναι το podcast «Οι αιώνιοι αντίπαλοι». Λοιπόν, Γιώργος Μπίζιος από το Γιώργος Μπίζιος TV. Και Γιώργος από το Aris News 1914 στο Instagram. Λοιπόν, πριν κλείσω, να πούμε ότι μπείτε κάτω από την περιγραφή του βίντεο και στην περιγραφή του καναλιού υπάρχει ο σύνδεσμος για να πάτε στο Aris News 1914. Ο φίλος Γιώργος κάνει φανταστική δουλειά. Καθαρά αριανίδικα νέα, αντικειμενικά όμως, έτσι όπως είναι. Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την άλλη εβδομάδα, την Τετάρτη στις 7. Οπότε να έχετε μια υπέροχη μέρα ή ένα υπέροχο βράδυ. Βασικά καλό βράδυ, καλή ημέρα, γεια σας.